Παναγιώτη, σε βλέπω χαμογελαστό. Κάτι καλό έγινε? Μάκη, σήμερα νιώθω πραγματικά υπερήφανος. Πήρα μια μεγάλη απόφαση. Ήρθε η στιγμή να γράψω την περιουσία μου στα παιδιά μου. Δεν ξέρεις πόσο ωραίο συναίσθημα είναι να ξέρεις ότι τους εξασφαλίζεις το μέλλον. Πολύ σημαντική απόφαση, φίλε μου. Και τι έγινε μετά? Πήγα στον συμβολεογράφο γεμάτος σιγουριά, αλλά βγήκα σαν χαμένος. Πριν προχωρήσουμε στα συμβόλαια, θα χρειαστεί να μου προσκομίσετε τα εξής έγγραφα. Όλα αυτά. Ναι. Μάκη, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Πού να ψάχνω μηχανικούς, δικηγόρους, λογιστές. Αυτά είναι κινέζικα για μένα. Παναγιώτη, άκουμε καλά. Θυμάσαι που έκανα κι εγώ γονική παροχή πριν λίγους μήνες? Ναι, και μάλιστα το έκανες πολύ γρήγορα. Γιατί δεν έτρεχα μόνος μου? Πήγα κατευθείαν στην ομάδα του Μάη Περιουσία. Και τι έκαναν αυτοί? Τα πάντα. Μου όρισαν έναν προσωπικό σύμβουλο που ανέλαβε όλες τις διαδικασίες. Επικοινώνησε αυτός με μηχανικούς, συμβολεογράφους, δικηγόρους, λογιστές. Εμένα το μόνο που μου έμεινε ήταν να υπογράψω. Όπως μου είπε και ο προσωπικός μου σύμβουλος. Ξενιάστε, υπογράψτε. Τελειώσατε. Ρε Μάκη, με έσωσες. Αυτό ακριβώς χρειάζομαι. Και πού θα τους βρω? Πανεύκολο. Μπες στο myperiusia.gr ή κάλεσε στο 28210.